Και τότε έμαθαν ότι ο θρύλος ήταν νεκρός. Αν ήξερε ότι ο θάνατος είναι τόσο μπερδεμένος, τα φόραγα ζώνη. Η τεχνολογία του ύπνου έχει αλλάξει δραματικά. Όταν είσαι Θεός, χρειάζεσαι και λίγη χαλάρωση. Είναι ωραίο να είσαι δούλη του Θεού. Αχ, είμαι μια δυστυχισμένη μάνα. Είναι δύσκολο να σου λείπει τόσο πολύ αυτός που αγαπάς. Και να υπάρχουν και τόσο ωραίες γυναίκες στον παράδεισο. Ευτυχώς που τον ξεφορτώθηκα. Γιατί μου άρεσε αυτό το κοριτσάκι. Δεν είχα αυτά τα σχέδια εγώ για το παιδί μου. Με κουράζουν οι business με ηλίθιους στην κόλαση. Περίπλοκες οι σκέψεις των νεκρών.